Έχουμε και τον Γρηγόρη να είναι εδώ μαζί μας, να συμβαδίσουμε, να περπατήσουμε παρέα στα περίεργα μονοπάτια του αθλητισμού και όχι μόνο, με ειδήσεις τις οποίες μπορεί να μην τις έχετε ακούσει ή να τις έχετε ακούσει και να μην τις έχετε επεξεργαστεί όπως πρέπει. Γι' αυτό είμαστε εδώ εμείς με τον επεξεργαστή μας Intel Corel, πως τα λένε νούμερο αυτά, το καλύτερο που υπάρχει, για να σας δώσουμε ένα στίγμα διαφορετικό. Και να πούμε για ακόμα μια φορά ότι στο κομμάτι αυτό της εκπομπής κάθε Τρίτη η ώρα Ελλάδας δεν είναι αθλητική εκπομπή, ούτε ενημερωτική αθλητική εκπομπή, γιατί αν θέλετε να μάθετε τώρα τι έχει γίνει, πόσο έχει έρθει ένας διεθνής αγώνας, μια κίνηση στο κινητό ας πούμε, ή λίγο στο διαδίκτυο, ή μιλάτε και με το φίλο τον Κώστα, το Στάθη και τον Περικλή και μαθαίνετε τώρα, δεν τα μάθετε από εμάς. Το παρασκήνιο είναι το σημαντικό, το τι γίνεται και η είδηση πίσω από την είδηση που καμιά φορά προσπερνάμε και δεν βλέπουμε. Λοιπόν, σήμερα μάλλον, το 1888 έγινε ο πρώτος διεθνής διαγωνισμός γυναικείας ομορφιάς, τα καλυστία, Miss Beauty πως τα λέγανε, στην πόλη Σπα του Βελγίου. Το πρώτο βραβείο κέρδισε μια 18χρονη κοπέλα, η Μπέρθα Σουκαρέτ από τη Γουατεμάλα. Πολλοί κόσμος είχε συγκεντρωθεί τότε για να παρακολουθήσει από κοντά το πρωτόγνωρο αυτό φαινόμενο, έναν διεθνή διαγωνισμό μορφιάς. Οι άντρες φορούσαν κοστούμια, οι γυναίκες μακριά φουστάνια. 21 συνολικά οι διαγωνιζόμενες έφτασαν στο χώρο με κλειστές άμαξες. Σας περιγράφω τώρα λίγο την εικόνα για να δείτε και πού ζούμε και σε τι περίοδο διαδραματίζεται όλο αυτό το ξεχωριστό σκηνικό. Είχαν παραμείνει σε ένα απομονωμένο σπίτι για αρκετές ημέρες, να μην έρχεται μία σε επαφή με την άλλη, και κατάφεραν αυτές οι 21 κοπέλες να ξεχωρίσουν ανάμεσα σε 300 αρχικά υποψήφιες που είχαν δει την αγγελία στην εφημερίδα της εποχής, είχαν στείλει φωτογραφία και βιογραφικό για να συμμετάσχουν στο διαγωνισμό. Δεν ήταν τότε, το στείλα με το email και γρήγορα σκάναρα τη φωτογραφία, καταλαβαίνετε, μπορεί να την πήγαν και με τα πόδια εκεί στην διοργανώτρια αρχή. Η Μπέρθα Σουκάρετ έκανε ένα φοβερό ρεκόρ. Όχι μόνο κατάφερε να κερδίσει τον διαγωνισμό, αλλά μετά χάθηκε και από προσώπου γης, δεν την ξαναείδε ποτέ κανένας. Αυτό έγραψε η ιστορία και παραμένει άγνωστο το τι έκανε στη ζωή της. Ήταν μηγάδα, πανέμορφη έτσι όπως την είχα δει στις φωτογραφίες. Άμα μπείτε και εσείς στο Google και βάλετε Μπέρθα Σουκαρέτ, Σουκαρέτ τελικά, όχι Σουκάρετ, θα δείτε τις ομορφιές της εποχής. Λοιπόν, Κώστας Γεωργάκης, φοιτητής της γεωλογίας από την Κέρκυρα, αυτοπυρπολήθηκε σαν σήμερα στη Γένοβα το 1970 σε ένδειξη διαμαρτυρίας για το καθεστώς της Χούντας. Ήταν μέλος της νεολαίας της Ένωσης Κέντρου, σπούδασε γεωλογία στην Ιταλία και το 1970 ανώνυμα σε συνέντευξή του είχε αποκαλύψει ότι η Χούντα είχε καταφέρει να διεισδύσει στις ελληνικές οργανώσεις της Ιταλίας. Και από εκεί πέρα καταλαβαίνετε το τι πέρασε, έτσι, απειλές καταζωής κλπ. Στις 19 του Σεπτέμβρη του 1970, τα ξημερώματα στην πλατεία Ματεώτη της Γένοβας, μπροστά από το δικαστικό μέγαρο, περιόλεσε τον εαυτό του με βενζίνη και αυτοπυρπολήθηκε, φωνάζοντας «Το έκανα για χάρη της Ελλάδας, ζήτω η δημοκρατία, όλοι οι Ιταλοί να φωνήσουν ζήτω η ελεύθερη Ελλάδα». Στη συνέχεια μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, όπου και πέθανε μετά από λίγες ώρες. Η κηδεία του έγινε στις 23 Σεπτέμβρη στη Γένοβα. Το περιστατικό αποσιωπήθηκε από τη δικτατορία, προκάλεσε όμως έντονη αίσθηση στη διεθνή κοινότητα. Να φανταστείτε ότι η σωρός του μεταφέρθηκε στην Κέρκυρα με καθυστέρηση 4 μηνών λόγω εσκεμμένων κολυσιεργειών της Χούντας και τελικά ενταφιάστηκε στο πρώτο νεκροταφείο. Σαν σήμερα γεννήθηκε η μεγάλη μορφή του αθλητισμού, του παγκόσμιου στίβου, ο άνθρωπος ατμομηχανή, ο Τσέχος Εμίλ Ζάτοπεκ. Τι έκανε ο Ζάτοπεκ? Ήταν μοναδικός. Έτρεχε και όπως έτρεχε, αν τον παρακολουθούσε από κοντά, έδειχνε ότι ήταν έτοιμος να καταρρεύσει. Δηλαδή είχε σχεδόν μισογύρι. Λες πέφτει, πάει, τελειώνει αυτός. Όμως αυτό ήταν μια ψευδαίσθηση την οποία είχε μάθει και σε επίπεδο τεχνικής να χρησιμοποιεί για να κοροϊδεύει, ας το πούμε, τους αντιπάλους του, να τον θεωρούν εύκολη λία και τελικά όσοι προσπάθησαν να τον ξεπεράσουν, φυσικά και ήταν αξεπέραστος. Ήταν ο μεγάλος πρωταγωνιστής των Ολυμπιακών Αγώνων του Ελσίνκι το 1952, κερδίζοντας 3 χρυσά μετάλλια στα 5.000 και 10.000 μέτρα, αλλά και στο μαραθώνιο, με Ολυμπιακά ρεκόρ σε διάστημα 8 ημερών.
Η πρώτη του εμφάνιση στους Ολυμπιακούς Αγώνες έγινε στο Λονδίνο το 1948. Συνοδεύτηκε από την κατάκτηση του χρυσού μεταλλίου στα 10.000 μέτρα, αλλά και του αργυρού στα 5.000 μέτρα. Πλούσια ήταν η συγκομιδή του και σε ευρωπαϊκά πρωταθλήματα όπου και αν έλαβε μέρος. Το 50 στις Βρυξέλλες κέρδισε χρυσά μετάλλια σε 5 και 10.000 μέτρα, ενώ 4 χρόνια μετά, το 54 στη Βέρνη, πήρε την πρώτη θέση στα 10.000 μέτρα και την τρίτη στα 5.000 μέτρα. Επίσης πέτυχε να καταρρύψει 18 φορές τα παγκόσμια ρεκόρ των δρόμων μεγάλων αποστάσεων. Γρηγόρη Ζάτοπεκ, έτσι. Καλημέρα, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Νίκο Αγγελίδη, όπου και αν βρίσκεστε, σε 5 ηπείρους, 5 ωκεανούς, σε όλες τις θάλασσες του κόσμου. Εκεί είναι ο ελληνισμός, εκεί φτάνει το σήμα του Παγκοσμίου Ραδιοφώνου της ΕΡΤ, η φωνή της Ελλάδας. Τσεχοσλοβάκος ήταν ενωμένοι τότε, έτσι, δεν υπήρχε Τσεχία, Σλοβακία. Ωραία, Τσεχοσλοβάκος ήταν, ναι. ο οποίος πέθανε σε ηλικία 78 ετών, 21 Νοεμβρίου. Πέθανε εκεί το 2000, ήταν το 7ο από τα 8 παιδιά της οικογένειας Ζάτοπεκ, ο πατέρας του ήταν ξυλουργός. Ο ίδιος Εμίλ δούλευε σε εργοστάσιο με παπούτσια και το 1946 πήγε στο Βερολίνο σε έναν αγώνα 5 χιλιόμετρων όπου βγήκε πρώτος. Έκανε την απόσταση Πράγα-Βερολίνο, 350 χιλιόμετρα για να πάει με ποδήλατο. Έτσι, με ποδήλατο πήγε ο άνθρωπος. Μετά το τέλος της αθλητικής του καριέρας, όσο ήταν αθλητής, ήταν στις ένοπλες δυνάμεις της Τσεχοσλοβακίας. Μετά το τέλος, λοιπόν, αναγκάστηκε να δουλέψει ως οδοκαθαριστής και στη συνέχεια σε ορυχείο για να βγάλει τα προστοζήν. Έτσι. Μάλιστα. Κάποια πράγματα που λέμε έξω από τη φωτογράφηση και έξω από την δημοφιλία, και τότε δεν υπήρχαν αυτά που λέμε οι μεγάλες αμοιβές, όπως τώρα τα πριμ και όλα αυτά. Γι' αυτό ήταν και ωραίος ο αθλητισμός. Έτσι. Ήταν διαφορετικός. Άλλη το κλάση, ωραίο, ναι, σχετικό. Ούτως ή άλλως παγκοσμίως, Νίκο Αγγελίδη. Δεν ξέρω εσύ, ειλικρινά, έλαμπε για μένα ο αθλητισμός τότε. Δηλαδή καθόμασταν και βλέπαμε στίβο και ήταν μια ιεροτελεστία στην ΕΡΤ που έδειχνε τους κλασικούς αγώνες βαλκανικούς κλπ. Τώρα έτσι όπως έχει επαγγελματοποιηθεί απόλυτα όλη αυτή η ιστορία, δεν σου κάνει αίσθηση. Ξαφνικά σου μπαίνει μια διαφήμιση, βγαίνει ο άλλος, κάνει τα παπούτσια έτσι για να δούνε τι μάρκα είναι. Δηλαδή κάπου έχει χαθεί η ομορφιά. Είναι άλλη βάση των δεδομένων. Είναι σαν να λες ότι, να σου πω Νίκο Αγγελίδη, δεν θα χρησιμοποιείς το κινητό σου τηλέφωνο, θα πάμε όπως ήταν παλιά με το φαξ και μόνο με το σταθερό. Θα μου πεις μα πώς, αφού... Τι θέλω να πω με αυτό, θα βάλω βάση δεδομένων το αριθμητικό δεδομένο, ότι κάθε δεκαετία αλλάζουν οι διατροφικές συνήθειες, αλλάζουν τα δεδομένα διαβίωσης κάθε δεκαετία, έτσι. Όπως δεν μπορώ να συγκρίνω έναν ποδοσφαιριστή, έναν αθλητή του στίβου ή από ποιο άθλημα. Πέρα της δεκαετίας αλλάζουν τα δεδομένα. Αυτό το καταθέτω όχι ως προσωπική άποψη, ως δεδομένο. Από εκεί πέρα τι μ' αρέσει εμένα, είναι υποκειμενικό το κριτήριο, έτσι, αν μ' αρέσει το αθλητισμός ή ο σημερινός ή ο αυριανός ή πριν 2 αιώνες. Αυτό είναι η προσωπική μου εκτίμηση. Ο κάθε ένας έχει άλλωστε, Νίκο Αγγελίδη, τη δική του άποψη. Σίγουρα, έτσι. Συμφωνούμε απόλυτα σε αυτό. Πάμε τραγούδι, θα ακούσουμε κάτι. Θες πρώτα τραγούδι και μετά να είναι η πάσα για το θέμα σου δηλαδή. Ναι, τι θέλεις. Όχι, ρίξε το θέμα πρώτα για να δέσεις μετά το τραγούδι. Που είναι λοιπόν, σχετικό. πάμε Ισπανία. Πάμε Ισπανία, όπου η Μπαρτσελώνα μετά από 28 χρόνια δεν έχει το νούμερο 10 να το φοράει κάποιος παίκτης στην τρέχουσα αγωνιστική περίοδο. Το φόρεσαν παίκτες και παίκτες, έτσι. Ριβάλντο, Ροναλντίνιο, Μέση. Και είναι η πρώτη φορά μετά από το 1995 όπου δεν θα υπάρχει το νούμερο 10 στη φανέλα για παίκτη. Έτσι, γιατί αυτό τώρα θεωρείτε ότι δεν είναι κάποιος άξιος να είναι δεκάρι? Μπορεί να είναι και αυτό, μπορεί να είναι και εμπορικοί λόγοι. Μπορούμε να βάλουμε 10 υποθέσεις εργασίας. Ναι. Έτσι, δεν το έχουν δημοσιοποιήσει τους λόγους. Ένας δεν είναι, γιατί αύριο μεθαύριο μπορεί να έρθει ένας παίκτης του χρόνου του παραχρόνου και να κάνει πωλήσεις για 10 έτη. Είδες τι μου λες τώρα, δεδομένο. Πάω πίσω στις δεκαετίες που μου έλεγες και μου λες για εμπορικούς λόγους. Ήταν σταθερά τα νούμερα. Άκου τώρα τι θέλω να σου πω. Πρόσεξε, δεν φοράγανε από το 0 έως το 99. Βρε, δεν διαφωνώ. Άκου τι θέλω να πω. Η Μπαρτσελώνα ήταν
αν όχι η τελευταία, μία από τις τελευταίες ομάδες του Ισπανικού πρωταθλήματος που δεν είχε διαφήμιση στη φανέλα της. Που είχαν τις Αθήνα, νομίζω ήταν και η Athletic Bilbao κλπ. Και τώρα είδες, όλα πάνε με βάση το επαγγελματικό, επιχειρηματικό πλάνο και σχέδιο. Και παρόλα αυτά έχουν οφειλές όλες οι ομάδες. Όσο πιο μεγάλες είναι, τόσο πιο μεγάλα είναι τα χρέη. Πιο μεγάλες δημοφιλία, έτσι, για να... Ναι, τα γράφουν όμως στο χιόνι και δεν τρέχει τίποτα. Ναι, γιατί υπάρχει δύναμη. Υπάρχει, κοίτα να δεις, όσο πιο μεγάλο το εύρος, η δημοφιλία και τα χρήματα, τόσο πιο μεγάλη ισχύ. Είναι ισχύ του πολέμου που λέμε. Εσένα και εμένα από την ΙΔΑΠ για 15 ευρώ στο νερό που έχουμε αργήσει. Το ίδιο ισχύει και στον πόλεμο. Ναι. Ο ισχυρός. Έτσι. Λοιπόν, θες να πούμε για δεκάρια ή μετά το τραγούδι? Πάμε, Κωνσταντίνος Λούβαρης στη ρύθμιση του ήχου. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι που είναι σχετικό με το 10ο καλό. Έτσι λέγεται. Το έχει ερμηνεύσει το 1950 η μία και μοναδική αξέχαστη Μαρίκα Νίνου. Ο Γιάννης Τατασόπουλος και ο Γιώργος Μητσάκης συνοδεύουν. Είναι σε στίχους του Νίκου Ρούτσου και με μουσική του Γιάννη Τατασόπουλου. Κυκλοφόρησε από την Κολούμπια. Το 10ο καλό ήταν γυναίκα βέβαια, έτσι, στο τραγούδι της Μαρίκας Νίνου, αλλά εντάξει. Και άλλοι φανατικοί άλλου είδους θα πούνε το 10ο καρό. Το καρό, αυτοί που είναι με την τράπουλα, έτσι. Πράσινη τσόχα. Πράσινο μήλο λέει, πράσινη τσόχα. Γρασίδι, κάποτε βέβαια παίζανε σε ξερά γήπεδα, έτσι. Και επειδή λέμε για 10 καλό, παγκοσμίως υπάρχουν παίκτες και παίκτες, άλλοι τους λένε παιχταράδες. Τι να πούμε τώρα, από την Ουρουάη να σε πάω, Έντσο Φραντζέσκολη. Ένα πράγμα θα σου πω για αυτόν τον παίκτη, ότι ο Ζινεντίν Ζιντάν ονόμασε προς τιμήν του Έντσο το γιο του.
Έτσι, πολύ μεγάλη τιμή αυτό. Πέρα προς τιμή του Φραντζέσκολη ναι. Και όχι του Φεράρι. Όχι. Παρότι μπορεί να του πήρε καμία Φεράρι, ο Έντσο Φραντζέσκολη απέρριψε πρόταση της Γιουβέντους, φαντάσου, και δεν πήγε να παίξει την καριέρα του. Τι παίκτης, έτσι. Τον έχω δει όταν έπαιζε με τη Μαρσέη, κόντρα στην ΑΕΚ. Φαντεζή, είναι τρομερός παίκτης. Και άλλοι. Αν πάμε στην Ευρώπη, ο Δανός, ο Μίκαελ Λάουντρουπ, δεν ήταν το ίδιο που λέμε παίκτης. Ήταν πιο αθλητικός, αλλά... Ήταν δύο αδέρφια, θυμάμαι καλά, οι Λάουντρουπ, έτσι. Ναι. Έπαιζαν και οι δύο στην εθνική. Για τον Μίκαελ, ο Χόρχε Βαλντάνο, αυτός ο μεγάλος Αργεντινός, είχε πει ότι έχει μάτια παντού. Λέω Μέση, που φοράει ακόμη το 10, καλός. Ο Ζίκο από την Βραζιλία, με τη Φλαμέγκο έγραψε ιστορία, έτσι. Τι να πούμε τώρα για αυτό τον παίκτη. Να μην ξεχάσω τώρα που είπες για το Μέση, παραλίγο να κοντραριστεί με το Γιακουμάκη, αλλά ήταν τραυματίας και δεν έπαιξε. Και τελικά τη γλίτωσε ο Μέση. Τη γλίτωσε γιατί έφαγε 5 από την ομάδα του Γιακουμάκη. 5-2, ιτήθηκαν 5-2. Και έβαλε και γκολ ο Γιακουμάκης. Βέβαια. Γιώργη Χάτζη, ο Δράκουλας των Καρπαθίων, το 10ο καλό, ο Ρουμάνος, έπαιξε σε Ρεάλ, Μπαρτσελώνα. Ο Μαραντώνο των Καρπαθίων. Μαραντώνα, ναι. Ήταν ταινία. Ναι, ο Μαραντώνα. Και μετά είχε και τον Δράκουλα των Εξαρχείων. Έτσι ακριβώς. Με το παραγωγή. Νομίζω με τον Τζάκο να ήταν. Μισελ Πλατινί. Τι έχει πει για τον εαυτό του? Ήμουν ο καλύτερος παίκτης στον κόσμο. Τι άλλο μπορώ να πω? Μισελ Πλατινί το έχει πει αυτό. Ρομπέρτο Μπάτζιο, ο Ιταλός, που έμεινε και αυτό στην ιστορία. Πελέ, από Βραζιλία, το νούμερο 10. Διαλέγεις και παίρνεις. Εγώ από την Ελλάδα θα πάρω Βασίλη Χατζημαναγή. Έτσι απλά. Εντάξει, ναι. Εγώ. Προτιμήσεις είπαμε είναι αυτά. Τώρα τι να κάνουμε. Και επειδή λέγαμε για 10 καρό και 10... για 10... Θέλεις κι άλλους. Ναι, τώρα τι, θα ξεχάσεις τώρα το Διέγκο Μαραντώνα να μεγάλο... μην βάλω. Ναι, οπωσδήποτε, και το Μαγιάρο, το μεγάλο. Φέρεντς Πούσκας, από άλλη εποχή. Στρατηγό. Αυτά είναι πριν από σένα. Τώρα που ήταν Ουγγαρία, είχαν έρθει εδώ στην Ελλάδα με τον Εθνικό, με τον Καρέλα είχε γίνει. Πήγαν να παίξουν οι Μαγιάροι τότε με τα επεισόδια στην Ουγγαρία πριν πάνε στη Ρεάλ. Δεν τα έχεις προλάβει εσύ. Είναι προπονητής του Παναθηναϊκού της. Ναι. Έχει περάσει και έχει αγαπηθεί εδώ. Ναι. Και θα πάρουμε και Διέγκο Μαραντώνα. Λοιπόν, με συγχωρείς τώρα, Γρηγόρη. Ναι, Διέγκο Μαραντώνα. Έχεις εδώ 10 ονόματα. Φραντζέσκολη, Λάουντρουπ, Μέση, Ζίκο, Χάτζη, Πλατινί, Μπάτσιο, Πελέ, Πούσκας, Μαραντώνα. Διάλεξε έναν. Βασίλη Χατζηπαναγή θα πάρω, τον δικό μου άνθρωπο. Δεν σου λέω, ούτε έχεις βάλει. Όχι, θα πάρω τον δικό μου άνθρωπο. Κωνσταντίνε, έχεις άποψη από όλους αυτούς? Να ξαναπώ, θέλεις να επιλέξεις το καλύτερο δεκάρι? Εγώ πήρα Βασίλη Χατζηπαναγή, τον δικό μου άνθρωπο. Φραντζέσκολη, Λάουντρουπ, Μέση, Ζίκο, Χάτζη, Πλατινί, Μπάτζιο, Πελέ, Πούσκας, Πλατινί, τελείωσε. Δεν περίμενε να ακούσει το Μαραντώνα. Σωστός. Πλατινί πήρε. Ναι. Και εσύ Πλατινί παίρνεις? Όχι Μαραντώνα. Πάντως στον Κωνσταντίνο Λούβαρη θα του βάλω, επειδή πήρε Πλατινί από τη Γαλλία, ένα γαλλικό κρασί έτσι να πιει. Ωραία. Πρωί. Κεράσουμε. Όχι τώρα, τέτοιες ώρες δεν πίνει έτσι ο Κωνσταντίνος ένα ποτήρι και όταν. Και γιατί λέω ποτήρι κρασί, είδες τι έγινε στην Πορτογαλία, σε ένα χωριό. Στο χωριό Σάου Λουρέγκο Ντομπάιρο. Πλημμύρισαν οι δρόμοι από 2,1 εκατομμύρια λίτρα κρασί. Οι ντόπιοι παρακολουθούσαν το ποτάμι των 2,2 εκατομμυρίων λίτρων κρασιού που χωράνε σε μια πισίνα Ολυμπιακών διαστάσεων, έτσι να πάρουμε μια άποψη, να πλημμυρίζει το υπόγειο ενός σπιτιού και να διαπερνά τους δρόμους. Το μεγαλύτερο μέρος του χύθηκε σε χωράφια. Υπήρχαν φόβοι ότι θα μπορούσε να μολύνει ένα κοντινό ποτάμι, αλλά οι τοπικές αρχές δήλωσαν ότι κατάφεραν να αποτρέψουν κάτι τέτοιο. Η εταιρεία Απόσταξη ζήτησε συγγνώμη, έβγαλε και ανακοίνωση ότι τα αίτια του συμβάντος διερευνώνται από τις αρμόδιες αρχές. Δεσμευόμαστε, και εκεί δεσμεύονται, Νίκο Αγγελίδη, πλήρως να καλύψουμε το κόστος που σχετίζεται με τον καθαρισμό και την αποκατάσταση της ζημιάς, με ομάδες έτοιμες να δράσουν άμεσα. Όπως λένε για πλημμύρες τώρα, η λέξη είναι απαγορευμένη εδώ, έτσι πως είναι τα πράγματα. Από κρασί εδώ πλημμύρισαν. Ναι, φαντάσου τώρα εδώ υπάρχει και πληροφορία ότι ένας κύριος είχε πέσει και έκανε κρόουλ εκεί, ύπτιο κλπ. Στο κρασί, ναι. Προσπαθούσε με κάνα μπετόν να μαζέψει για το σπίτι, να πάρει κάβα για το σπίτι. Έτσι. Τι να κάνει, και άλλοι θα θέλουν για να το πιούν, άλλοι για να το πουλήσουν. Στο τέλος θα ζητάγανε και τέτοιο. Γίνονται και διαγωνισμοί στο κρασί, σε δημοπρασία βγαίνουν μπουκάλια παγκοσμίως. Ιδιαίτερα με παλαιότητα κλπ. Κόσμος πληρώνει αδρά για ένα μπουκάλι κρασί.
Τώρα που πληρώνει η Αδρά, στην Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου της Ολλανδίας πλήρωσαν σε λίτρα hackers που πήραν δεδομένα. Αν είναι δυνατόν, έτσι. Έπεσαν θύμα εκβιασμού δηλαδή. Ναι, έβγαλε ανακοίνωση επίσημη όπου λέει δώσανε περίπου 1 εκατομμύριο ευρώ, χωρίς να αναφέρεται ακριβώς το ποσό, στους δράστες, και με ανακοίνωση η Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου της Ολλανδίας σε διαφημιστικές καταχωρήσεις σε 2 εφημερίδες της Ολλανδίας, λέει ότι δεν είναι βέβαιο ότι οι hackers διέγραψαν τα προσωπικά στοιχεία, γι' αυτό ζήτησαν από τα πιθανά θύματα να είναι προσωπικά σε περίπτωση που δουν δημόσια κάποια προσωπικά δεδομένα. Τι προσωπικά δεδομένα των αθλητών δηλαδή κρατούσε η Δεν Ομοσπονδία? είπαν περισσότερα. Τώρα τι δεδομένα, Καλά, και δίνει το 1 εκατομμύριο και μετά στην ανακοίνωση λέει ότι δεν είμαστε σίγουροι ότι δεν τα κράτησαν. Δεν είμαστε σίγουροι, ναι. Σημεία των καιρών δεν υπήρχαν αυτά στην εποχή μου. Μυρίζει λίγο δεδομένα. Δεν ξέρω, σου μυρίζει το κρασί από την Πορτογαλία που πέσε. Μπορεί, αλλά εδώ στην Ελλάδα θα είχε γίνει άλλο αβαβά. Τώρα μπορεί να είμαστε και κακοί. Σημεία των καιρών όμως, είδες, έτσι. Άκου να δεις. Μάλιστα. Άκου να δεις και κοίτα να ακούσεις, είναι αυτή η είδηση. Μιας και λες κοίτα να ακούσεις. Έχουμε πει ότι κάθε εβδομάδα θα έχουμε εδώ πέρα τον ύμνο μιας ομάδας. Ξεκινήσαμε την περασμένη εβδομάδα με τον ύμνο της Μαρσέγ. Από τη Γαλλία, έτσι. Όχι μόνο από χώρες εκτός, από που θέλουμε. Και από Ελλάδα, από όπου θέλει. Εσύ και είσαι δισκοθέτης. Εδώ λοιπόν ταξιδεύουμε και πάμε στην Κρήτη, στο Ηράκλειο της Κρήτης, για να συναντήσουμε τον αθλητικό όμιλο Ζαρού. Να ακούσουμε τον ύμνο και μετά μας πεις λίγο ιστορία. Έτσι ακριβώς, πάμε. Ζαρού η ομαδάρα που τη λένε αοζάρα, έχω μέσα στην καρδιά μου ομαδάρα μου γλυκιά μου, και οι 11 φυσάνε, παίζουν μπάλα που κεντάνε, μες στο γήπεδο όταν μπαίνουν, νίκες και χαρές μας φέρνουν. Σ' αγαπώ, γιατί λέγεσαι Ζαρός. Σ' αγαπώ, γιατί λέγεσαι Αός. Σ' αγαπώ, γιατί λέγεσαι Ζαρός. Σ' αγαπώ, Αός, αός, αός. Σ' αγαπώ, γιατί λέγεσαι Ζαρός. Ζαρός, έτσι, στο τοπικό, στο Ηράκλειο της Κρήτης. Είναι στον πρώτο όμιλο. Όπου συμμετέχουν ομάδες 10 συγκεκριμένα. Στον πρώτο όμιλο της Α2, σαν να λέμε τώρα, ξέρεις, Β κατηγορία. Πρόσεχε, μια ομάδα που υπάρχει εκεί, άλογο Μαλεβιζίου στον όμιλο. Ναι, έχει ιστορία, ναι. Ναι, πρόσεχε, έχουν ιστορία, ναι. Ο Ζαρός, έτσι ενημερωτικά, είναι μια κομμόπολη με έδρα εκεί την ομώνυμη κοινότητα του Δήμου Φεστού στην περιφερειακή ενότητα Ηρακλείου της Κρήτης. Βρίσκεται στις νότιες υπόρειες του όρους Σαμάρι, που αποτελεί παρακλάδι του Ψιλορίτη. Απέχει 43 χιλιόμετράκια έτσι από το κέντρο του Ηρακλείου και 12 από τις μοίρες. Εκείνη και γνωστό, εμφιαλώνουν και νερό. Η περιοχή ο Ζαρός παράγει ελαιόλαδο, σαφίδα, εσπεριδοειδή, κυπευτικά, χαρούπια, κτηνοτροφικά. Ρακί, σίγουρα. Δεν μπορεί να μην είναι και ρακί. Δεν το βάζουν καν αυτό. Αυτό είναι το αυτονόητο. Σαν να λες έχουμε αέρα. Έχουν αέρα οι άνθρωποι. Η ονομασία του χωριού προέρχεται μάλλον από το πληθυντικό μόριο Ζα και το ρήμα ρεό ρους, που σημαίνει πολλά νερά. Εκεί υπάρχουν 3 εκκλησίες. Στα βόρεια βρίσκεται ο παλιός ναός του Αγίου Νικολάου με τοιχογραφίες. Σήμερα είναι μοναστήρι παλαιοημερολογητών. Στην έξοδο βόρεια του χωριού υπάρχει Φαράγγι. Εκεί είναι η πηγή Βότομος, μια περιοχή κατάφυτη με πλατάνια. Το Φαράγγι του Ζαρού, νομίζω το έχω ακούσει. Εγώ νόμιζα ότι έχεις φάει πέστροφα, γιατί έχουν εκτροφείο, αυτό θα μου λέγες. Εντάξει. Όχι, δεν έχω φάει πέστροφα. Και μια τεχνητή λίμνη. Ζαρός. Από εκείνη η πέστροφα. Ναι. Κάποια ιστορικά στοιχεία είναι η πηγή Στέρνα στα βόρεια του Ζαρού. Εκεί ήταν η αρχαία Γόρδινα, σώζονται και ερείπια εκεί του Ρωμαϊκού Ιδραγωγείου. Υπάρχει γραπτή μνήμα το 1583, φαντάσου, στον Καστροφύλακα με 266 λέει κατοίκους, και στην ίδια απογραφή αναγράφεται ο οικισμός Κούρτες με 172. Στη διάρκεια της τουρκοκρατίας οι Κούρτες αποκλειστικά κατοικούνταν από τους Τούρκους. Υπήρχαν 20 τουρκικές οικογένειες από το 1834
και 150 το 1881. Τον 20ο αιώνα στο χωριό δούλευαν νερόμυλοι και νεροτριβές. Και έχουμε και τον αθλητικό όμιλο Ζαρού, ο οποίος ιδρύθηκε το 1969. Ωραία πράγματα αυτά, έτσι. Να μην αδικήσουμε και τις άλλες ομάδες, να πούμε τη σύνθεση του πρώτου ομίλου της Α2 της Εψηρακλείου Κρήτης. Κόρυβος, Ομόνια, Φεστός, Δίας, Νέη Αλμυρού, Πόη, Ανάληψη, Ζαρός, Λίντο και Άλογο Μαλεβιζίου. Άλογο. Άλογο, έτσι. Λοιπόν, και είναι καλό γιατί εκεί σε μέρη που δεν υπάρχει μεγάλη πυκνότητα στον πληθυσμό, τα παιδάκια πάνε και παίζουν ποδόσφαιρο. Ασχολούνται εκτός από όλα τα άλλα που έχουν δυνατότητα να πάνε στο βουνό στην εξοχή να περπατήσουν. Πάνε πέσουν και το ποδόσφαιρό τους και περνάνε όμορφα, γιατί πρέπει να ψυχαγωγηθούν τα παιδιά, έτσι δεν είναι, Νίκο Αγγελίδη? Φυσικά. Πρέπει να πάνε να ομαδοποιηθούν, να κοινωνικοποιηθούν και να υπάρχει και μια αξιολόγηση, όχι από αυτές που ξέρεις, δίκαια αξιολόγηση. Δηλαδή όλα τα παιδιά να έχουν το δικαίωμα να αγωνιστούν. Αυτό είναι κατά τη δική μου άποψη ως πατέρας που ναι, τώρα τα παιδιά αυτό λέμε αξιολόγηση, δηλαδή αθλητισμό. Δικαίωμα στον αθλητισμό. Είτε είσαι ο Πελέ, είτε είσαι ο Πεπέ, ξέρω. Είτε είσαι ο Αγγελίδης ο μικρός, ας πούμε. Ναι. Έτσι. Και τώρα που είπες δικαίωμα στον αθλητισμό, τι έκανε ένας πατέρας στην Τσεχία? Δεν πιστεύω εσύ να τα κάνεις αυτά. Άκου τι έκανε τώρα. Πλήρωσε 20.000 ευρώ για να παίξει ο γιος του. Πού να βρω 20.000 ευρώ, ναι, ρε Γρηγόρη? στην ομάδα Ούσθη Ναντ Λάμπεμ, 22 ετών. Ο Μάρτιν δεν ήταν κανένα παιδάκι και ο πατέρας του στη νομική σπουδάζει ο Μάρτιν. 22 ετών, φοιτητής νομικής λοιπόν, πλήρωσε 20.000 ευρώ, μισό εκατομμύριο κορώνες της Τσεχίας για να κάνει το όνειρο του γιού του να αγωνιστεί σε μια ημιεπαγγελματική ποδοσφαιρική ομάδα. Καλά, θα γίνει δικηγόρος ο 22χρονος Μάρτιν, γνωρίζοντας, ωραία ψυχολογία, ότι ο μπαμπάς του πλήρωσε αδρά για να παίξει μπάλα έτσι. Δεν ξέρω πώς το δέχτηκε αυτό το παιδί. Άγω, έχει και προέκταση. Ο πρόεδρος της ομάδας, ο Κουμπάν, Πρέμλισλιμ Κουμπάν, λέει ότι η πρόταση που έγινε από την πλευρά του γονιού στην ομάδα ήταν άκρο συμφέρουσα και ήταν άμεση θετική απάντηση, γιατί πήραν τα 20.000 ευρώ, έτσι. Κουβέντα άνοιξε για το αν είναι προσβλητικό για το άθλημα. Τώρα ο καθένας βάζει τα δικά του. Γιατί έλεγες για αξιολόγηση? Και πόσο έπαιξε ολόκληρο αγώνα? Όχι, για να παίξει έτσι κάποια λεπτά. 10 λεπτά βλέπω εδώ. Ναι, για να παίξει 10 λεπτά, 20.000 ευρώ. Ένα διχίλιαρο, 2 χήνες το λεπτό. Δεν ήταν άσχημα για την ομάδα. Το είπε ο Κουμπάν, ο πρόεδρος, ότι μια χαρά. Και όλα αυτά έτσι, σε εποχές που ο καθένας βάζει τις δικές του αρχές και αξίες, όπως είπες. Γιατί αν πάμε, ας πούμε, υπάρχουν και βιβλία, ας πούμε, όπως το βιβλίο «Παιδί και Αθλητισμός», όπου βάζει κάποια κριτήρια επιλογής. Αυτά είναι σχετικά βέβαια, θα μου πεις. Τι πρέπει να θέτουν οι γονείς ως ερωτήματα? Είναι διπλωματούχοι προπονητές? Υπάρχει ίσως χρόνο συμμετοχής κάθε παιδιού στο σύλλογο? Δίνεται σημασία στην ανάπτυξη? Εμπειρία τώρα, σε διακόπτω. Ναι. Εμπειρία από συμμετοχή σε ακαδημίες. 1, όχι. 2, όχι, πάμε. Δίνεται σημασία στην ανάπτυξη δεξιοτήτων? Όχι. Τηρούνται οι χώροι άθλησης, προδιαγραφές ασφάλειας? Όχι. Ποια είναι η αναλογία μεταξύ προπονήσεων και αγώνων? Εντάξει, 3 προπονήσεις, ένας αγώνας. Ναι, έκτο, κατανομή σε ομάδες εγγυάται την ασφάλεια και την ψυχαγωγία των παιδιών? Όχι. Δίνονται πολλές ευκαιρίες στα παιδιά να συμμετάσχουν? Ανάλογα. 8. Ενθαρρύνονται και επενούνται τα παιδιά για τις προσπάθειές τους? Ανάλογα. 9. Λαμβάνονται υπόψη οι ανάγκες των παιδιών, ώρες προπόνησης, διάρκεια, υποχρεώσεις κλπ. Καλά, εκεί υπάρχει μια δυσκολία γιατί αποκλείεται να καλύψει όλους τους γονείς και όλα τα παιδιά. Ωραία. Και 10. Τηρούνται οι κανόνες ασφαλείας κατά τη διάρκεια των προπονήσεων και των αγώνων? Όχι. Απ' την άλλη υπάρχουν και ερωτήσεις που θα πρέπει να κάνει ο γονιός, όπως εσύ, στα παιδιά ύστερα από τον αγώνα. Διασκέδασες? Τον ρωτάς, διασκέδασες? Ποια ήταν για σένα η καλύτερη στιγμή του παιχνιδιού? Τι δεν σου άρεσε στο σημερινό αγώνα? Τι έμαθες? Πάνω σε τι πρέπει να δουλέψεις περισσότερο? Μπορώ να σε βοηθήσω εγώ, Νίκος Αγγελίδης, εσένα παιδί μου, να βελτιώθεις σε κάτι? Είχες άγχος? Τι να κάνω, να πείσω τα τσίμπορα και να πάμε παίξουν μπάλα? Δεν γίνεται τώρα, πάει. Τα θέλεις και όλα, και την καλοπέραση και τον αθλητισμό. Δεν σε βρίσκω πουθενά. Είχες άγχος διάρκεια του αγώνα? Όχι, είχαμε εμείς, μην ανησυχείς. Εσύ είχες άγχος για το παιδί, αν ψήθηκε υπέστροφα η καλλιεργήσιμη από το Ζαρό? Ναι.
Τι είπε ο προπονητής μετά το παιχνίδι, έπαιξε στήμια ή έδωσα 20.000 όπως έκανε ο τύπος στην Τσεχία? Ωραίες οι ερωτήσεις του μπαμπά ή της μαμάς προς το παιδί. Καλό είναι να υπάρχουν αυτές οι ερωτήσεις. Έτσι. Λοιπόν, να σου πω κάτι τώρα, μιας και μίλησες για την δωροδοκία, νομίζω ότι ο Μάρκος Βαμβακάρης, την δωροδοκία και όλη αυτή την ιστορία την οποία συζητάμε τώρα, με ένα τραγούδι που έγραψε το 1936, το οποίο ερμηνεύει ο ίδιος και παίζει μπουζούκι, κιθάρα Κώστας Καρβέλης και μπαγλαμά ο μεγάλος και τρανός Στράτος Παγιουμτζής, λέει όσοι έχουν πολλά λεφτά. Να φανταστείς τι εκπομπάρα είμαστε, λέμε ζαρός για το νερό που έλεγες εσύ ότι υπάρχει τρεχούμενο εκεί στις πηγές και τσουπ έρχεται στη σελίδα της εκπομπής Ώρα Ελλάδας μια φωτογραφία με ένα μπουκάλι ζαρός natural mineral water. Έτσι γράφει. Μήπως ξέρουν ότι πίνεις κανένα τσιπουράκι και μέσα είναι παραπλάνηση? Έλα ρε εσύ, άνθρωποι στείλανε να μας αποδείξουν. Εγώ λέω τώρα ότι είναι το ρεπορτάζ σωστό. Ότι είναι γιατί όσοι έχουν πολλά λεφτά, όπως λέει και ο Μάρκος Βαμβακάρης, έτσι πίνουν και τσίπουρα, εσύ πίνεις και τις σαμπάνιες σου και κάνεις και μπάνιο. Χαβιάρι. Εσύ στην πισίνα σου δεν ρίχνεις νερό, ρίχνεις σαμπάνια. Έτσι. Τι να κάνεις, εντάξει, τι να κάνεις, είναι πολλά τα λεφτά. Όσοι έχουν πολλά λεφτά, το είπε ο Μάρκος Βαμβακάρης, και πολλά λεφτά έχει και το 10ο καλό, έτσι, όπως λέγαμε για τον Λέο Μέση, παίζει εκεί στην Αμερική και πήρε ένα σπιτάκι κι αυτός, όπως και εσύ, έτσι, στη φτωχολογιά, έδωσε περίπου 100 με 120 εκατομμύρια ευρώ στο Μαϊάμι, έδωσε αυτά τα λεφτά. Έχει μέσα, εντάξει, πισίνες με νεροτσουλήθρες, 3 ορόφους, μπαλκόνια εσωτερικά, εξωτερικά. Η κατοικία είναι σε σχήμα μία από το αρχικό του γράμμα. Εσύ θα το κάνεις σε Α, από το Αγγελίδης. Άκου τι σκέφτηκε να το κάνει. Ή από το ΑΕΚ, δεν ξέρεις πώς. Ναι, ΑΕΚ Αγγελίδης. Έχει home theater, την γκαράζ μέσα αυτοκίνητα, 100 με 120 εκατομμύρια ευρώ. Τι απληστία είναι αυτή, εσύ? Τα χορταίνουν. Ναι, τα χορταίνουν αυτά. Δηλαδή έχει λέει 10 πισίνες. Θα κολυμπήσει και στις 10 και θα ευχαριστηθεί. Εκεί, άμα είσαι με την οικογένειά σου, κλείνεις ραντεβού για να βρεθείς, Νίκο Αγγελίδη. Ναι, παίρνεις τηλέφωνο και στον τέταρτο. Πότε θα έρθετε? Είναι Δευτέρα και έρχονται Τρίτη να σε βρούνε μέσα στο σπίτι. Έχουν τέτοια προβλήματα. Και τι να πει, έτσι, διπλά λεφτά έδωσε από τον David Beckham, που και αυτός είναι όλο Instagram φωτογραφίες, το ένα το άλλο. Στο Δυτικό Λονδίνο είχε πάρει σπίτι με μόνο 57,10 εκατομμύρια δολάρια. Τζαμπαντάν. Καλό, τίποτα, φτηνό. David Beckham, τίποτα. Ο Μέση τα έκανε όλα όπως πρέπει. Και επειδή λέμε για Μέση και κόσμο Αργεντινή, πεινάει έτσι τώρα, να αρχίσουμε. Ναι, για πες. Επειδή λέμε για Μέση και Αργεντινή, η Αργεντινή έπαιξε προκριματικά του Παγκοσμίου Κυπέλου στην Βολιβία, νίκησε 3-0 το Παγκόσμιο Κύπελο του 2026, όπου θα γίνει σε 3 χώρες, στο χωριό σου εκεί, το πρώην Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Καναδά και Μεξικό. Εκεί θα γίνει η τελική φάση. Και η Αργεντινή νίκησε 3-0, αλλά ποια είναι η δυσκολία στη Βολιβία? Ότι εκεί στην περιοχή που γίνεται, στο Ερνάντο Σίλες, στο γήπεδο στην Βολιβία, το υψόμετρο είναι 3.637 μέτρα, για να αποφευθούν προβλήματα όπως το 2013 τότε ο Μέση είχε από έλλειψη οξυγόνου, είχε πάθει δυσφορίες όπως και ο Άγχελ Ντι Μαρία. Και τώρα πήγανε προετοιμασμένοι οι άνθρωποι εκεί με τις φιάλες οξυγόνου, γιατί 3.637 μέτρα είναι πάρα πολλά. Ο Όλυμπος είναι 2.918 μέτρα, για να έχουμε μια τάξη μεγέθους. Καλά, γιατί αν έρθουν να παίξουν, ξέρω εγώ, στην Κατερίνη θα βάλουν αυτοί οι φιάλες οξυγόνου οι Αργεντίνοι. Μας τους διαλύζει ο Πιερικός. Άκου γιατί όμως. Μετά τα 3.600 μέτρα το οξυγόνο, στον αέρα είναι 66% λιγότερο από αυτό που είναι στην επιφάνεια της θάλασσας. Γι' αυτό όσοι πάνε σε υψόμετρο πρέπει να αποφεύγουν την άσκηση και το ανέβασμα πολλών σκαλιών ακόμη. Έτσι. Πρέπει να προσέξεις σε τέτοιο υψόμετρο. Εσύ άμα πας εκεί μην αρχίσεις και πίνεις τσίπουρα κατευθείαν, θέλει προσαρμογή και στο τσίπουρο. Σε έχω ικανό. Όπως τις καταδύσεις, ξέρω εγώ, μπαίνεις σε ένα σημείο, ξαναμπαίνεις, ξαναυτό. Έτσι να συνηθίζει ο οργανισμός. Να συνηθίζει ο οργανισμός. Τώρα πας πάνω, το ανάποδο, έτσι, σιγά σιγά να συνηθίζει. Ναι. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουν εκεί οι ομάδες. Λοιπόν, πού θα μας πας τώρα? Ινδία βλέπω εδώ. Τι γίνεται εκεί πέρα, ρε παιδί μου? Στην Ινδία.
Ναι. Έτσι, αυτό είναι πρωτόγνωρο. Έχουν Κροάτιο προπονητή στην εθνική ομάδα της Ινδίας, τον Ιγκόρ Στίματς. Έχουμε μάθει δεκάδες που βγαίνουν με χαρτάκια από τον πρόεδρο, από οπαδούς, από... Τι έκανε ο άνθρωπος. Συμβουλευόταν αστρολόγο. Και μάλιστα αυτό που λέμε... Ο Στίματς. Ναι, ο προπονητής της ομάδας. Αυτό βγήκε σε δημοσίευμα στην Indian Express. Έβγαλε στη δημοσιότητα τα μηνύματα που αντάλλαξε ο Ιγκόρ Στίματς με τον αστρολόγο που γνώρισε μέσω ανθρώπου της Ομοσπονδίας εν ώψη αγώνα για τα προκριματικά του Κυπέλλου Ασίας απέναντι στο Αφγανιστάν. Μάλιστα νικήσαν 2-1. Δεν ξέρω τώρα άμα το χρησιμοποιεί. Και συγγνώμη, το medium του έλεγε τι θα κάνει, ποιο θα βάλει και πώς ναι, ότι αυτός δεν είναι σε καλή κατάσταση. Ο πλανήτης έχει γυρίσει στην ανάποδα. ΑΕΚ, ναι, φαντάζεσαι στην ΑΕΚ που πας να βγαίνει η ενδεκάδα με αστρολόγο. Έχουμε Αλμέιδα εκεί, εσύ υπάρχει. Άμα πάρει αστρολόγο να μιλήσει με το Στίματς, έτσι. Να μιλήσει με το Στίματς. Έχω μείνει τώρα με αυτή την είδηση, έτσι. Ναι. Και τελικά κερδίσαν, ήταν καλός αστρολόγος. Μπράβο. Το Αφγανιστάν. Έβαλε γκολ. Καλά, σιγά την νίκη τώρα του Αφγανιστάν. Δεν μου λες, έχει... Θα μου πεις τώρα και η Ινδική κουλτούρα ποδοσφαίρου δεν είναι καμιά ιδιαίτερη, αλλά έβαλε γκολ κανένας από αυτούς που είπε ο... Δεν το αποκάλυψαν, μην τους πάρουν τον αστρολόγο. Ναι, σωστά. Φαντάζεσαι να τους πάρουν τον αστρολόγο και να έχει προβλήματα. Λοιπόν, άρα παίζεις ποδόσφαιρο και το σύνθημα είναι «Πήγα σε μάγισσες σε χαρτορίχτρες». Ερμηνεύει η Γλυκερία. Είναι από το δίσκο «Νύχτες μαγικές και ονειρεμένες» του 1985 σε στίχους Λευτέρη Χαψιάδη και μουσική του Χρήστου Νικολόπουλου. Να μην pensesso, να κλάψω και να γελάσω την όρτε βράει. Μαμά ράτζα. Σε χαρτορίχτρες, να δω που χάνεσαι όλες τις νύχτες. Είδα μια γόησα, τα μας παθάτη, να είναι στο πλάι σου σε ένα κρεβάτι. Βάζεις φωτιά στο σπίτι μας και θα το κάνεις τάχτη. Μα θα τις βάλω γρήγορα τις τρέλες σου σε τάξη. Πήγα σε μάγισσες, σε χαρτορίχτρες, να δω που χάνεσαι όλες τις νύχτες. Πανέπλεξες με πελαλούδες κι είδα τη γόησα μες στο φλιτζάνι να θέλει μάτια μου να με ξεκάνει. Βάζεις φωτιά στο σπίτι μας και θα το κάνεις τάχτη. Μα θα τις βάλω γρήγορα τις τρέλες σου σε τάξη. Πήγα σε μάγισσες, σε χαρτορίχτρες, να δω που χάνεσαι όλες τις νύχτες. Σε χαρτορίχτρες, να δω που χάνεσαι όλες τις νύχτες.
Λοιπόν, η Γλυκερία, η οποία έχει γεννηθεί στο Άγιο Πνεύμα Σερών το 53, παρακαλώ. Πού έτσι, μιλάμε ότι ούτε 50 δεν μοιάζει. Είναι μια από τις σημαντικότερες ερμηνεύτες του ελληνικού τραγουδιού και έχει καταγωγή από την Αλικαρνασσό της Μικράς Ασίας, από τη μία πλευρά, και από την πλευρά του πατέρα της, της μάνας της μάλλον, από την Κρήτη. Και γι' αυτό έχει παίξει και τα μικρασιάτικα τραγούδια και λοιπά, λόγω καταγωγής, λόγω ρίζας, ξέρεις, ήταν πάρα πολύ κοντά στο χαρακτήρα της, ναι. Και πότε πρωτοβγήκε η Γλυκερία? Το 1974, εδώ στην ΕΡΤ, στη θρυλική εκπομπή «Να η ευκαιρία». Ροζίτα Σόκου, Κατσαρός, θυμάσαι. Πήγα σε μάγισσες, σε χαρτορίχτρες. Σε βλέπω στην ΑΕΚ να πάρεις αστρολόγο, χαρτορίχτρες, και επειδή πίνω ελληνικό καφεδάκι, θα σε βάλω να λες και το φλιτζάνι. Γελάς εσύ, αλλά δεν ξέρω το λέω. Γκορ Στίματ στην Ινδία. Το λες και το φλιτζάνι. Λέω και φλιτζάνι, ρε φίλε. Μεγάλο ή μικρό? Μικρό, για να πίνω μικρό, διπλό άμα είναι. Δεν γίνονται αυτά με τα μεγάλα που λες τώρα. Μικρό, εσύ με το καράβι να σου πούμε τι λέει. Σωστό και αυτό. Έτσι. Σωστό και αυτό, για να προσέχω να βάζω ζαχαρίνη, να σου κόβω τα στοιχεία. Έτσι. Και επειδή ο Γκορ Στίματ. Και στέβια να βάλεις. Και στέβια. Είναι της εποχής σου αυτά. Εμείς βάζαμε ζάχαρη κανονική τότε που είμαστε μεγαλύτεροι. Και επειδή λέμε για την Ινδία και τον Γκορ Στίματ, την εθνική Ινδία, εκεί έχουμε και Έλληνες. Πρέπει να πάρω το τηλέφωνο του Στάικο Βεργέτη, τον προπονητή, να μας δώσει περισσότερα για το Στίματ. Ο Στάικος Βεργέτης, προπονητής ποδοσφαίρου, οδήγησε την Παντζάμ στην άνοδο στην πρώτη κατηγορία. Παίζαν στη δεύτερη εθνική. Πέρσι πήγε στην Ινδία με 14 νίκες, 4 ισοπαλίες και 2 ήττες, 20 αγωνιστικές. Τελευταία του ομάδα ήταν Νίκη Βόλου. Έβγαλε και συγχαρητήρια ανακοίνωση όταν ανέβηκε στην πρώτη κατηγορία της Ινδίας. Τον συνεχάρη, και εκεί έχει συνεργάτη του έναν Έλληνα, τον Νίκο Τοπογιάτη, ο οποίος ήταν στον Ολυμπιακό της Ακαδημίας και πήγε εκεί στην ομάδα μετά την πρόταση που του έκανε η Round Glass Bootjump από την Ινδία, και πήγε και αυτός για να στήσει τις ακαδημίες. Οπότε έχουμε δίδυμο εκεί, μπορεί να μας πει περισσότερα από το Στίματ. Λες να πάρουν και για αστρολόγο στην ομάδα? Όχι, νομίζω ότι εκεί κάνουν καλή δουλειά τα παιδιά. Στάικος Βεργέτης με τον στους δύο συγχαρητήρια, έτσι. Ναι, Έλληνες στην Ινδία. Οπότε έχουμε και τους ανθρώπους στην μας. Ινδία είχε παίξει μπάλα, αν θυμάσαι καλά, και ο Κατσουράνης στα τελειώματα της καριέρας του. Ναι, γιατί βάζουν χρήματα, προσπαθούν να πάρουν κόσμο. Είναι μεγάλη αγορά, Νίκο, τώρα. Ινδία, Κίνα είναι οι δύο μεγαλύτερες αγορές στον πλανήτη. Φαντάζεσαι να τους κάνεις όλους στην Ινδία ΑΕΚ? Τι κοινό, δεν το έχεις σκεφτεί? Βάλε αστρολόγο να τους επηρεάσει, να γίνουν στην Ινδία ΑΕΚ και να έχεις δισεκατομμύρια κοινό. Και να παίζει ΑΕΚ Ινδίας, ξέρω εγώ, με την Παντζάμπα. Ναι, κάπως δεν έτσι. το έχεις σκεφτεί αυτό? Όχι, όχι. Είδες? Μπράβο. Ωραία. Λοιπόν, μας λείπουν τα εκατομμύρια για να στήσουμε την ομάδα, αλλά από σκέψεις πάμε καλά. Από σκέψεις θα μας δώσει κανένα μικρό. Είναι πολλά τα λεφτά. Θα μας δώσει κανένα μικρό από το πουγγί του ο Λιονέλ Μέση. Μάλιστα. Τι άλλο έχουμε τώρα? Έχουμε. Ναι, ωραίο αυτό. Φοβερό θέμα. Έτσι. Για τους Έλληνες κάτω Ιταλίας. Έλληνες κάτω Ιταλίας, Γκρέτσια, Σαλεντίνα, περιοχή εκεί, είναι στην Πούλια, όπου υπάρχουν 11 χωριά τα οποία έχουν ελληνικό στοιχείο μέχρι και σήμερα. Τα γκρεκάνικα όπως. Ναι, στα ελληνικά είναι Σαλαντινή Ελλάδα. Τα 11 χωριά κατοικείται από τους Γκρίκο Έλληνες κάτω Ιταλίας, οι οποίοι μιλούν την ελληνική διάλεκτο των γκρεκάνικων, έτσι. Η Ένωση των Πόλεων Γκρέτσια Σαλεντίνα ιδρύθηκε το 1966 από τους Γκρίκο, και μάλιστα υπάρχει και μουσικό συγκρότημα Γκρίκο της Γκρέτσια Σαλεντίνα. Υπάρχει ένα από τα 11 χωριά, λέγεται Καλημέρα και έχει 7.296 κατοίκους. Υπάρχουν κι άλλο, το Σαλεντίνο, το Γκρέτσι, ο Ντράτζο, Κουτροφιάνο, Μαρτάνο, Μαρτινιάνο, Μελπινιάνο, Σολέτο, Στερνατίνια και Τσολίνο. Αυτές είναι οι 11 περιοχές. Είναι υπέροχες περιοχές και όντως 43.000 κάτοικοι συνολικά. Θυμίζουν Ελλάδα, δηλαδή έχει ένα έντονο ελληνικό χρώμα. Την εποχή του φασισμού στην Ιταλία, ο Μουσολίνι τους κυνήγαγε για την χρήση αυτής της διαλέκτου. Είχαν υποστεί μεγάλες διώξεις τότε, έτσι, δηλαδή στα κρυφά κατάφεραν με 1002 τρόπους και βάσαν να ανακρατήσουν την γκρεκάνικη αυτή ομιλία. Πότε έγινε και η δημιουργία? Τον 16ο αιώνα π.Χ. από τους Μικηναίους ναυτικούς, οι οποίοι προερχόμενοι από την Ελληνική Χερσόνησο ξεκίνησαν μια περίοδο επαφών μακράς διαρκείας με τις Μικίνες έφυγαν. Της Δυτικής Μεσογείου, το 16ο αιώνα π.Χ.
τι να λέμε τώρα, έτσι. Η ελληνική γλώσσα συνεχίζει να είναι γλώσσα επίσημων εγγράφων και μετά την άφηξη των νέων κατακτητών στη βυζαντινή περίοδο. Εκεί υπήρχαν βέβαια μετά καταστροφές, είναι φυσικό αυτό με την πάροδο των ετών. Η ελληνική γλώσσα διδασκόταν και κατά τον 15ο αιώνα σε πολύ ψηλό επίπεδο, στο Σαλέντο εκεί. Οπότε 11 πόλεις, 11 περιοχές κάνουν εκεί την Σαλεντίνα. Άκου τώρα, να πούμε άλλη μια φορά γιατί είναι ωραία. Καλημέρα. Καλημέρα. Καρπινιάνο Σαλεντίνο, Καστρινιάνο Ντεγκρέτσι, Κοριλιάνο Ντοτράντο, Κουτροφιάνο, Μαρτάνο, Μαρτινιάνο, Μελπινιάνο, Σολέτο, Στερνατία και Τσολίνο. Άκου να δεις. 43.000 κάτοικοι, μεγαλύτερη πληθυσμιακά είναι το Κουτροφιάνο με 9.250, όχι το Μαρτάνο, 9.573 κατοίκους. Τους έφαγε στον Παράζ. Μαρτάνο, Κουτροφιάνο, Άσος. Άσος, ημίγωνο και λοιπά. Και έχουν και το συγκρότημα, είπαμε, έτσι. Ναι, Γκρίκο. ναι. Λοιπόν, ακούμε τον φοβερό και τρομερό Φράνκο Κορλιάνο, «Καρδία άντρα μου πάει». Είναι τραγούδι το οποίο έχει περάσει στην ιστορία. Είναι το θρυλικό τραγούδι των ελληνόφωνων της κάτω Ιταλίας. Αν μπεις, ας πούμε, στο διαδίκτυο, στο YouTube και πατήσεις αυτό το τραγούδι, έχει πάνω από 1 εκατομμύριο θεάσεις. Έτσι. Τι είπες τώρα. Για το ενδιαφέρον, όχι μόνο ότι είναι ελληνικό το ενδιαφέρον, για αυτή την μουσική. Εμείς αποχαιρετώντας σας, να πούμε ότι ακολουθεί η εκπομπή με τον Γιώργο Διονυσόπουλο. Και αύριο μέρα είναι, έτσι. Νίκος Αγγελίδης, 9 η ώρα. 9 η ώρα Ελλάδας. Να είστε καλά. C'era un embriaghetto, non mi pensezzo, una glazzo c'è una gelaso dell'orte evrai, ma mali raggia e buona cantariso, sto fengo e nafonaso o andramu pai. Mara semena te judia e capedaccia, toru totata mia fora to crono. Γιατί στεκλέει ενέο αυρiccio, κούσε την μπάντα, κούσε ποιο ριοσόνο. Θέλω να μπριάκευτώ, να μην πενσεύσω, να κλαύσω και να γελάσω, τέλο αρτεβράει. Μάμα λιράντζα εγώ να κανταλίσω, στο φέγγω να φωνάσω, άντρα μου πάει, άντρα μου πάει, άντρα μου πάει. Άνθρωποι στε μας πάνε, στε ταράσουνε, να την αλλιούς το ρούμε τους ένα χρόνο. Ετου ζωή, μα ετου ζωή Χριστέ μου, μας πάτσε στη Γερμάνια, πλέον τα μαπώνω, πλέον τα μαπώνω. Να λιπαριάσει πατρούλου μου τη φατία, μου τη φατία, μου τη φατία. Στέκω τη μάνα και στέκω το σόνο, στέω του μαζά και στέω στο